Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάρτιση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάρτισης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τα μακριά πτερίγια της εταιρείας Cressi Gara Turbo Boost. Στη συσκευασία βλέπουμε τα πτερίγια και ένα ζευγάρι πρόσθετους πάτους. Ακόμα μέσα στα παπουτσάκια του πτερυγίου βρίσκουμε αυτά τα πλαστικά καλαπόδια, ας τα πούμε, τα οποία βοηθάνε το παπουτσάκι να κρατήσει τη φόρμα του. Τα Gara Turbo Boost αποτελούνται από τη νέα λεπίδα της Cressi, η οποία θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε Boost, το γνωστό παπουτσάκι Gara Modular, το οποίο το βλέπουμε σε αυτή την έκδοση Turbo, που σημαίνει ότι δεν έχει πλαϊνά μουστάκια που φτάνουν μέχρι αυτό το σημείο της λεπίδας, όπου και βλέπουμε η λεπίδα έχει εδώ μια αναμονή, ας το πούμε, για τη σύνδεσή της. Ωστόσο το παπουτσάκι αυτό, και για την ακρίβεια σταματάει 20 εκατοστά πριν την αναμονή, ας το πούμε, που έχει η λεπίδα, για να έρθει και να προσαρμοστεί με το κανονικό παπουτσάκι, το Gara Modular, το οποίο έχει μουστάκια που φτάνουν μέχρι εδώ. Πρόκειται για την τελευταία λοιπόν λεπίδα της εταιρείας. Να πούμε λίγα πράγματα για την ιστορία του Modular, ας το πούμε, μοντέλου, το οποίο αποτελείται από αυτό το καινούριο παπουτσάκι, το οποίο παρουσιάστηκε πριν από 10 χρόνια περίπου και το οποίο παρουσιάστηκε με μία μαύρη λεπίδα. Μετά, σε δεύτερο χρόνο, παρουσιάστηκε η πράσινη λεπίδα, η Long Distance, LD. Μετά παρουσιάστηκε μια γκρι λεπίδα, η οποία ήταν ακόμα πιο μαλακιά. Στη συνέχεια, και αν δεν κάνω λάθος, παρουσιάστηκε η λεπίδα η Sprint, η οποία ήταν η πιο κοντή λεπίδα, και το πτερίγιο αυτό με τη λεπίδα Sprint το έχουμε παρουσιάσει σε παλιότερο βίντεο. Και στη συνέχεια είδαμε το μοντέλο Impulse, το οποίο είχε μια καινούρια λεπίδα. Στην σειρά του Impulse παρουσιάστηκε για πρώτη φορά και το παπουτσάκι με πιο κοντά μουστάκια στην έκδοση Turbo, και αυτή είναι το τελευταίο πτερίγιο που κυκλοφόρησε, το οποίο λέγεται Boost, και διατηρεί και αυτό το παπουτσάκι με μικρότερα μουστάκια, το Turbo, οπότε αυτό το πτερίγιο λέγεται Gara Turbo Boost. Να πούμε ότι το παλιότερο παπουτσάκι Gara Modular Turbo με το συγκεκριμένο εμφανισιακά τουλάχιστον έχει μια διαφορά, και αυτό έχει να κάνει εδώ με τα σημεία που κλειδώνουν, ας το πούμε, τη λεπίδα δεξιά και αριστερά. Θεωρώ ότι αυτό είναι, ας το πούμε, δεύτερης γενιάς παπουτσάκι Turbo. Τι το καλό έχουν αυτά τα παπουτσάκια? Το παπουτσάκι Turbo, έχοντας αρκετά μικρότερα, όπως είπαμε, κατά 20 εκατοστά μουστάκια, δίνει τη δυνατότητα στην ίδια τη λεπίδα να λειτουργήσει ανεξάρτητη, οπότε να λειτουργήσει περισσότερο η λεπίδα παρά το παπουτσάκι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η λεπίδα έχει τη δυνατότητα, και επειδή ακριβώς έχει μεγάλο μήκος, να κάνει τη διπλή κατά την πεδιλιά και την επαναφορά, έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτό που λέμε να κάνει διπλή γωνία. Αυτό, ένας από τους λόγους που γίνεται αυτή η διπλή γωνία, είναι ακριβώς το πιο κοντό παπουτσάκι που επιτρέπει μάλλον την ελευθερία αυτή στην κίνηση της λεπίδας. Ωστόσο και η καινούρια λεπίδα προφανώς έχει τα χαρακτηριστικά αυτά που θα μας επιτρέψουν κατά την επαναφορά να κάνει αυτό που είπαμε, τη διπλή γωνία. Πράγμα το οποίο, όπως μας λέει εκεί η εταιρεία, υπόσχεται πολύ καλύτερη απόδοση, πολύ μεγαλύτερη άνεση και κατά το κολύμπι στην επιφάνεια, αλλά προφανώς και κατά την κατάδυση και ανάδυση. Ακολουθώντας, ας το πούμε, την τάση της εποχής, και αυτή η λεπίδα έχει γωνία 29 μοίρες, που είναι, ας το πούμε, πιο σύγχρονη λεπίδα, και πράγμα το οποίο μας δίνει ακριβώς ακόμα καλύτερη και πεδιλιά και μεγαλύτερη άνεση στη διαδρομή μας και στο κολύμπι μας, γιατί, όπως βλέπετε, δημιουργεί καλύτερη γωνία στο πόδι, δηλαδή αν σκεφτείτε εδώ ένα πόδι, δημιουργεί καλύτερη γωνία και μεγαλύτερη ευκολία στο να κάνει την πεδιλιά, το πόδι δηλαδή, σαν μια ευθεία και συνέχεια του καλαμιού. Ενώ στην περίπτωση που η λεπίδα αυτή ήταν αρκετά πιο ίσια, δηλαδή ερχόταν χωρίς ιδιαίτερη γωνία, θα έπρεπε το πόδι να ισιώσει ακόμα περισσότερο, η πατούσα δηλαδή, με αποτέλεσμα να σηκώνουμε πολύ ψηλά το μπούτι και να σπάμε το γόνατο. Οπότε πρέπει να πούμε ότι η γωνία αυτή των 29 μοιρών μας βοηθάει ακριβώς στην καλύτερη τεχνική, στην καλύτερη πεδιλιά
στην πιο ξεκούραστη πεδιλιά και στην πεδιλιά που δεν επιβαρύνει τα γόνατα. Να πούμε ότι αυτές οι γωνίες, οι μεγάλες γωνίες, έχουν υιοθετηθεί αρκετά χρόνια τώρα από τις λεπίδες που κατασκευάζονται με συνθετικά υλικά όπως τα ανθρακονήματα ή τα ιαλονήματα, και τα τελευταία χρόνια τα βλέπουμε και στις πλαστικές λεπίδες. Η λεπίδα Impulse που είπα νωρίτερα και που είναι λεπίδα παλιότερη της Cressy, ακριβώς έχει αυτή τη γωνία των 29 μοιρών, γωνία την οποία διατηρεί και αυτή η καινούρια λεπίδα Boost. Να πούμε ότι η λεπίδα Impulse παραμένει στη σειρά της Cressy και να πούμε ότι η απόλυξη εδώ πέρα της λεπίδας είναι ακριβώς ίδια με τη λεπίδα Impulse. Βλέπουμε εδώ πίσω δύο νεύρα πλαϊνά, ας το πούμε, στη λεπίδα, και βλέπουμε και εδώ πέρα δύο κεντρικά νεύρα τα οποία υποστηρίζουν τη γωνία που κάνει εδώ η λεπίδα, κατασκευαστικά δηλαδή, για να μην σπάει εδώ πέρα το πλαστικό. Ωραία λεπίδα, η οποία έχει μία γυαλιστερή επιφάνεια κεντρική και στο πλάι η επιφάνεια είναι ματ, μια απλή λεπίδα με τη γραμματοσυρά της Cressy και το λογότυπό της, ένα μέρος του λογότυπου. Ωραία λεπίδα, ωραίο παπουτσάκι. Το παπουτσάκι αυτό, το χαρακτηριστικό του παπουτσιού αυτού είναι ότι αποτελείται από δύο διαφορετικά υλικά. Όπως βλέπετε, έχει και δύο διαφορετικά χρώματα, το γκρι που βλέπουμε εδώ πέρα και το μαύρο. Το μαύρο υλικό, το οποίο είναι το σκληρό, έρχεται εδώ πέρα στο μικρό μουστάκι, στα πλαϊνά, για να κάνει την βασική, ας το πούμε, προσαρμογή στο πόδι μας. Ενώ το γκρι υλικό είναι και στο πίσω σημείο της φτέρνας, αλλά και μπροστά στα δάχτυλα, για να είναι άνετο στην πολύ ωρη χρήση και εύκολο στο να το φορέσουμε. Οπότε, έχοντας και στο κέντρο μια λωρίδα, ας πούμε, τέτοιου μαλακού υλικού, προσαρμόζεται εύκολα, όπως λέει εδώ πέρα, έχει μια τεχνολογία δηλαδή που αυτό προσαρμόζεται στο πόδι μας. Ο συνδυασμός του μαλακού υλικού και του σκληρού κάνουν αυτή τη δουλειά. Ένα πολύ ωραίο παπουτσάκι, είπαμε ότι είναι χρόνια στην αγορά. Το νούμερο που κρατάω στα χέρια μου είναι 42-43. Εγώ που φοράω νούμερο 44,5 αθλητικό παπούτσι, μπορώ αυτό το παπουτσάκι να το χρησιμοποιήσω χωρίς να φορέσω καλτσάκι νεοπρέν. Μπορώ όμως να το χρησιμοποιήσω και φορώντας ένα πολύ λεπτό καλτσάκι νεοπρέν. Στο κανονικό μου νούμερο, το νούμερο που θα τέριαζε στο πόδι μου με κανονικό καλτσάκι χοντρό 3 χιλιοστών, μάλλον θα έπαιρνα το επόμενο νούμερο, το 44-45. Πιθανότατα σε αυτό το νούμερο, το 44-45, να μπορούσα να το φορέσω και με καλτσάκι 5 χιλιοστών. Ο λόγος για τον οποίο βλέπουμε εδώ πέρα αυτούς τους πάτους, και οι οποίοι, όπως βλέπετε, έχουν εδώ πέρα δύο διαφορετικούς οδηγούς για να προσαρμόζονται σε όλα τα μεγέθη του παπουτσιού, είναι στην περίπτωση ακριβώς αυτή που θέλουμε δηλαδή να πάρουμε το παπουτσάκι για να το χρησιμοποιούμε με διαφορετικού πάχους καλτσάκι, χειμώνα, καλοκαίρι ας πούμε. Κάνουμε χρήση αυτών των πάτων, δηλαδή οι οποίοι έχουν εδώ πέρα και την κούρμπα που κάνει η πατούσα. Είναι δηλαδή ανατομική, ας το πούμε, πάτη, ενώ μέσα στο παπουτσάκι δεν βλέπουμε την κούρμπα. Το παπουτσάκι δηλαδή είναι αμφιδέξιο, δεν έχει κούρμπα. Αυτοί οι πάτοι έχουν την κούρμπα για να μας πει ότι αυτός είναι ο αριστερός και αυτός ο δεξής. Και με αυτόν τον τρόπο, κόβοντάς το δηλαδή στο μέγεθος που επιθυμούμε, προσαρμόζουμε το παπουτσάκι να μας κάνει με τον πάτο με 3 καλτσάκι το καλοκαίρι, ενώ βγάζοντας τον πάτο μπορούμε πιο εύκολα να φορέσουμε το 5 καλτσάκι. Ωραία προσθήκη, σαν εξάρτημα του πτερυγίου και του παπουτσιού, και είναι ωραίο που το βλέπουμε μέσα στη συσκευασία, γιατί να πούμε ότι υπάρχει δηλαδή αυτό σαν προϊόν από άλλη εταιρεία, η οποία πωλείται ξεχωριστά. Στην προκειμένη περίπτωση περιλαμβάνεται μέσα στην τιμή του πτερυγίου. Να πούμε ότι το μήκος του πτερυγίου συνολικά είναι γύρω στα 93 εκατοστά, ενώ η λεπίδα από την άκρη της μέχρι το τέλος της είναι γύρω στα 82 εκατοστά. Ακόμα να πούμε ότι το βάρος του κάθε πτερυγίου είναι 740 γραμμάρια, αρκετά ελαφρύ σαν πτερύγιο. 740 και 740 είναι λιγότερο από 1,5 κιλό. Πολύ καλό βάρος για το ζευγάρι. Να πούμε ότι η τιμή τους στον τιμοκατάλογο του 2024 είναι στα 115 ευρώ. Αρκετά καλή τιμή. Και να πούμε τέλος ότι αυτό που βλέπω ως διαφορά από τα αντίστοιχα Impulse, γιατί και η απόλυξη του πτερυγίου είναι ακριβώς ίδια, θυμίζει αυτή την ουρά της φάλαινας. Η διαφορά λοιπόν που βλέπω εγώ, έτσι εκ πρώτης όψεως, χωρίς να ξέρω κάτι για την σκληρότητα της λεπίδας, η οποία στα τελευταία μοντέλα, να το πω αυτό, ότι στα προηγούμενα μοντέλα, όπως είπα και πριν, υπήρχε το LD, το Long Distance, υπήρχε το μαύρο, το οποίο ήταν το σκληρό, και υπήρχε και το γκρι,
το οποίο ήταν το πιο μαλακό. Στη νέα έκδοση, στα Impulse και μετά, υπάρχουν διαφορετικά χρώματα, αλλά η σκληρότητα της λεπίδας είναι ίδια. Φαντάζομαι ότι και αυτά μπαίνουν στην ίδια κατηγορία. Δεν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση ως προς την σκληρότητα της λεπίδας. Οπότε θα θεωρήσω ότι είναι μιας μέσης σκληρότητας λεπίδα. Και θα πούμε ότι η σημαντική διαφορά που έχει το Impulse είναι ότι σε αυτό το σημείο, στο κάτω μέρος, ας το πούμε, του πτερυγιού, το Impulse έχει παρατροπίδια. Έχει ένα ενσωματωμένο παρατροπίδιο λαστιχένιο, το οποίο εδώ πέρα δεν υπάρχει και γι' αυτό πιθανόν να διαφοροποιείται και στην τιμή. Είπαμε ότι αυτό είναι στα 115, το Impulse για το 2024 είναι στα 135 ευρώ, οπότε καταλαβαίνετε ότι η έλλειψη αυτή του παρατροπίδιου προφανώς συνιστά την διαφορά στην τιμή, είναι δηλαδή πιο οικονομικό μοντέλο. Αυτό λοιπόν είναι το Cressi Turbo Boost, ένα πολύ ωραίο, ελαφρύ πτερίγιο, με πολύ ωραίο παπουτσάκι, το οποίο θα έλεγα ότι είναι ιδανικό για κάποιον που θα ξεκινήσει την ελεύθερη κατάδυση, και αυτό γιατί η μεγάλη γωνία που έχει η λεπίδα με το παπουτσάκι θα τον βοηθήσει στην άνετη και αποδοτική πεδιλιά. Τα μικρά μουστάκια που έχει το παπουτσάκι θα αφήσουν την λεπίδα να δουλέψει καλύτερα και πιο άνετα, με αποτέλεσμα να είναι και πιο ξεκούραστο σαν πτερίγιο. Δηλαδή θα μας βοηθήσει και στο κολύμπι, εκτός από την βοήθεια που θα μας δώσει στην κατάδυση, θα μας βοηθήσει και στο κολύμπι, σε μεγάλες διαδρομές δηλαδή. Η αποσπόμενη λεπίδα από το παπουτσάκι θα μας δώσει τη δυνατότητα, αν θέλουμε στο μέλλον, να αλλάξουμε μια λεπίδα και να βάλουμε π.χ. μια λεπίδα από ανθρακόνημα. Ενώ η καλή τιμή, τα 115 ευρώ, θα μας βοηθήσουν σίγουρα στο να κρατήσουμε, ας το πούμε, χαμηλά τον συνολικό προϋπολογισμό ενός δίτη που θέλει να ξεκινήσει την ελεύθερη κατάδυση ή το υποβρύχιο ψάρεμα. Ναι, να πούμε ότι σίγουρα και για το υποβρύχιο ψάρεμα είναι ιδανικά, για βουτιές, ας πούμε, σε μεσαία και ίσως και λίγο πιο βαθιά ψαρέματα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά.